Ισχυρή έκρηξη ορολογιακού μηχανισμού σημειώθηκε το πρωί στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην οδό Σοκράτου, στην Ομόνια. Ευτυχώς τραυματίες δεν υπήρξαν, αφού είχε προηγηθεί προειδοποιητικό τηλεφώνημα. Υπήρξαν όμως σοβαρές υλικές ζημιές και βέβαια πολύ έντονη ανησυχία από τους κατοίκους. Αυτή τη στιγμή, πριν από 5 λεπτά, στην οδό Σοκράτου. 9 λεπτά μετά την ισχυρή έκρηξη, η εκπομπή του Sky Πρώτη Γραμμή μεταδίδει τις πρώτες εικόνες από το σημείο που βρίσκονται τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Ο Τεζάρης θα μας δείξει και εικόνα. Μας δίνει εικόνα από την περιοχή. Εδώ είναι η περιοχή που έγινε η έκρηξη. Πριν από λίγα λεπτά, λοιπόν, σημειώθηκε έκρηξη στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην οδό Σοκράτου. Ο ισχυρός ορολογιακός μηχανισμός είχε τοποθετηθεί σε κουτί από παπούτσια μέσα σε πλαστική τσάντα έξω από την πόρτα των γραφείων της οργάνωσης. Οι κάμερες του Sky που έφτασαν στην περιοχή κατέγραψαν τις αγωνιώδεις προσπάθειες των αστυνομικών να αποκλείσουν ολόκληρη την περιοχή, καθώς υπήρχε φόβος και για δεύτερο εκρηκτικό μηχανισμό. Ο άγνωστος άνδρας που τηλεφώνησε στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία ζήτησε και την εκένωση του ξενοδοχείου που βρίσκεται δίπλα από το κτίριο που σημειώθηκε η έκρηξη. Ένας ηλικιωμένος ένοικος της πολυκατοικίας, ο οποίος λόγω της κατάστασης της υγείας του δεν μπορούσε να μετακινηθεί, μεταφέρθηκε σε άλλο χώρο του διαμερίσματός του που βρίσκεται στον ίδιο όροφο με τα γραφεία της οργάνωσης. Δευτερόλεπτα μετά ακολούθησε η έκρηξη. Μια μαύρη τσάντα με μια εφημερίδα της Χρυσής Αυγής με κόκκινα γράμματα και με ένα σπάγκο δεμένη. Και περνούσα στο μισό μέτρο. 9 και 8.30, 9 παρά τόσο ήρθαν οι αστυνομικοί, μας κατεβάσανε κάτω και μετά έγινε η έκρηξη. Για 5 λεπτά γλίτωσα, θα ήμουν αμακαρίτης. Από την έκρηξη προκλήθηκαν μεγάλες υλικές ζημιές στα γραφεία και στον υπόλοιπο όροφο, ενώ τζάμια έσπασαν και στο υποκατάστημα του ΙΚΑ που βρίσκεται στην απέναντι πλευρά. Η περιοχή παρέμεινε αποκλεισμένη, ενώ επιτόπου βρέθηκαν πυροτεχνουργοί της ασφάλειας και αξιωματικοί της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας για την συλλογή στοιχείων. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιώργος Πεταλωτής την στιγμή της έκρηξης βρισκόταν στην εκπομπή Πρώτη Γραμμή και καταδίκασε την επίθεση. Είναι νομίζω καταδικαστέο στο κέντρο των Αθηνών τέτοια ώρα να υπάρχουν τέτοιες δραστηριότητες τρομοκρατικές, άσχημες, αρνητικές. Την ίδια ώρα τα διεθνή δίκτυα έκαναν εκτενείς αναφορές στο θέμα της έκρηξης που σημειώθηκε στο κέντρο της Αθήνας, σε ένα δρόμο που εκατοντάδες κόσμου τον χρησιμοποιεί για τις μετακινήσεις του. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των ανδρών του Τμήματος Εξουδετερώσεως Εκρηκτικών Μηχανισμών, πρόκειται για ορολογιακό μηχανισμό που περιείχε περισσότερα από 5 κιλά αμμονιοδυναμίτιδας. Έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής υπάρχουν κάμερες ασφαλείας και το υλικό βρίσκεται ήδη στα χέρια των ανδρών της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας.